Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Είναι η πρώτη εκπομπή μετά τις Άγιες Μέρες του Πάσχα. Είμαι ο Γιάννης Σταμαδάκης. Είναι η εκπομπή 7 ημέρες, η δημοτική τηλεόραση Ορεστιάδας. Και όχι μόνο είναι η πρώτη εκπομπή μετά το Πάσχα, είναι και η πρώτη εκπομπή που γράφουμε σε στούντιο μετά από τα γεγονότα που είχαμε στις Καστανιές στο τέλος Φεβρουαρίου. Μαζί μας ο Αντίδημος Ορεστιάδας, ο Αρχοντής Αρχοντίδης. Κύριε Αρχοντίδη, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Καλησπέρα σας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, σε εσάς, στην οικογένειά σας, σε όλους τους δημότες που μας παρακολουθούν και να ευχηθούμε ότι αυτές οι μέρες μετά το Πάσχα σιγά σιγά η κοινωνία μας θα βρει την ομαλότητα που επιδιώκουμε όλοι μας. Μας κάνετε ποδαρικό. Εύχομαι να είναι καλό. Ναι, αρχαία, καναχτίσαμε. Εύχομαι να είναι καλό. Ξέρετε, είχαμε το πρόβλημα με τις Καστανιές, δεν μπορούσαμε να γράψουμε στο στούντιο, δεν ήμασταν στο στούντιο, γράψαμε δύο εκπομπές εξωτερικά. Μετά σκάει και ο κορονοϊός. Ήταν όλο μαζί, νομίζω. Οπότε. Κάναμε μια εκπομπή. Είναι μια καλή αρχή, θεωρώ. Μέσω Skype. Κοίταξε, ήταν το, κύριε Αντιδήμαρχε, ήταν το καλό τώρα να πούμε και τα δικά μας. Τεχνικά να κάνουμε μια ψηλό αναβάθμιση στον εξοπλισμό, να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε περισσότερο τα Skype και όλα, και όλα αυτά που τα χρησιμοποιούσαμε, αλλά δεν ήταν σε τόσο μεγάλο βαθμό. Αλλά νομίζω ότι αυτό το τεστ ήταν για όλες τις επιχειρήσεις. Αυτό νομίζω μπήκε. Είναι από τα θετικά τελικά που βλέπουμε λόγω της πανδημίας. Και όχι μόνο σε εσάς, όχι μόνο στον ιδιωτικό τομέα, αλλά νομίζω και σαν κράτος πλέον έχουμε μπει για τα καλά στα μέσα, σε ηλεκτρονικά μέσα, όπως και έπρεπε να κάνουμε. Αυτή η αναβάθμιση που λέγαμε των υπηρεσιών, έστω και με αυτόν τον δύσκολο φυσικά τρόπο, νομίζω ότι σε ένα μεγάλο ποσοστό έχει επιτευχθεί. Βέβαια δεν είναι το ίδιο, σε καμία περίπτωση. Όχι φυσικά. Φυσικά και δεν είναι το ίδιο. Αλλά από κάθε κρίση το θετικό είναι πρέπει να βλέπουμε τουλάχιστον τα θετικά. Μπορούμε να μπορούμε να δούμε τη θετική εικόνα των πραγμάτων. Γι' αυτό σας καλέσαμε, γιατί εσείς, να το πω, να με συγχωρέσουν οι τηλεθεατές, είστε από τους ευνοημένους, σε πολλά εισαγωγικά το βάζω, της κρίσης, γιατί μπορούσατε να δουλέψετε χωρίς να έχετε να τσακώνεστε με οδηγούς που περνάνε από διαβάσεις, χωρίς να έχετε κόσμο στα πάρκα. Νομίζω ότι ήταν μια καλή ευκαιρία για την τεχνική υπηρεσία. Ήταν μια καλή ευκαιρία. Αυτό είναι πραγματικότητα. Σε όλο αυτόν τον κακό χαμό, να μην παρεξηγηθούμε. Αυτό ακριβώς. Επιδιώξαμε σαν Δήμος και σαν τεχνική υπηρεσία, αλλά νομίζω και η υπηρεσία Πρασίνων έκανε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Γενικά, οι διευθύνσεις του Δήμου επιδιώξαμε τουλάχιστον μέσα από αυτή την κρίση να βρούμε τον ωφέλιμο χρόνο, αν θέλετε, για να μπορέσουμε να διεκπαιρεώσουμε πάγια αιτήματα ή πάγιες ανάγκες οι οποίες έπρεπε να γίνουν, να πραγματοποιηθούν και πραγματικά μας δόθηκε αυτή η ευκαιρία. Λόγω της χαμηλής, αν θέλετε, ή της λιγοστής, αν θέλετε, κυκλοφορίας του κόσμου ή των αυτοκινήτων. Έτσι, λοιπόν, μπορέσαμε πραγματικά να μπούμε κατά καλά λίγο στις εργασίες που έπρεπε να κάνουμε και νομίζω ότι ο προγραμματισμός μας πηγαίνει αρκετά καλά, οπότε με το καλό όταν κυκλοφορήσουμε κανονικά έξω οι συνδημότητες μας θα είμαστε σε ένα αρκετά καλό επίπεδο όσον αφορά τις υποδομές τις οποίες κάνουμε διαμορφώσεις και παρεμβάσεις, αλλά και τον αστικό εξοπλισμό. Πέρα από τις παρεμβάσεις που κάνετε στην περιοχή των συνόρων, με τα μηχανήματα που χρησιμοποιήθηκαν, νομίζω ότι ό,τι ζητήθηκε από το στρατό και από την αστυνομία, ο Δήμος ήταν. Μπορώ να σας πω για το συγκεκριμένο θέμα, διότι ήμασταν από την πρώτη στιγμή, από τα πρώτα λεπτά της κρίσης παρόντες, κυρίως ο Δήμαρχος. Κατά επέκταση και όλοι εμείς οι αντιδήμαρχοι, οι οποίοι εμπλεκόμασταν με την όλη υπόθεση, ο Δήμος ήταν πραγματικά δίπλα στο στρατό, στις δυνάμεις ασφαλείας, οι οποίες επιτελέσαν ένα πολύ δύσκολο έργο και συνεχίζουν να το κάνουν. Ήμασταν πραγματικά δίπλα σε οτιδήποτε μας ζητήθηκε. Σε οτιδήποτε μας ζητήθηκε. Και με όποιο τρόπο και με όποιο μέσο μπορούσαμε να βοηθήσουμε, βοηθήσαμε, χωρίς να κοιτάμε ούτε τις ώρες, ούτε τις μέρες, ούτε εργατόρες. Αλλά ήμασταν δίπλα στους ανθρώπους αυτούς, διότι μην ξεχνάμε ότι η πόλη μας, ο Δήμος μας, ήταν ο άμεσα πληγόμενος, έτσι. Και δεν μπορούσε η Δημοτική Αρχή, δεν μπορούσε ο Δήμος, αν θέλετε, να λείπει από αυτό το κάλεσμα για αυτή την έκτακτη ανάγκη την οποία δημιουργήθηκε. Ό,τι πραγματικά μας ζητήθηκε από θέμα στρατού, ήμασταν εκεί πέρα και με προσωπικό και με υλικά για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, το οποίο νομίζω και επιτεύχθη. Οι υπάλληλοι δούλευαν 24ωρο, δηλαδή οι βάρδιες άλλαξαν και θέλω να πείτε αν υπήρχε κάποιος που παραπονέθηκε. Εγώ τουλάχιστον προσωπικά, στην προσωπική μου εκτίμηση, είναι ότι δεν έχω κάποιο παράπονο όσον αφορά το συγκεκριμένο συμβάν. Για το συγκεκριμένο. Για τα... το συγκεκριμένο συμβάν δεν έχουμε κάποιο παράπονο. Δεν υπήρχε ώρα. Δεν υπήρχε ούτε 24ωρο, ούτε μέρα, ούτε νύχτα, ούτε τίποτα. Υπήρχε απλά η επιτακτική ανάγκη. Ο Δήμος ήταν στο πλευρό των σωμάτων ασφαλείας και του στρατού,
ώστε να μπορέσουμε να, με επιτυχία να διεκπαιρεώσουμε το έργο το οποίο πρέπει να γίνει εκεί πέρα. Ήταν ένα πολύ μεγάλο και δυνατό τεστ, αν θέλετε, ακόμη και για το Δήμο μας, διότι όπως γνωρίζουν όλοι, ο Δήμος μας βρίσκεται σε μια πάρα πολύ νευραλγική θέση, γεωγραφική, και νομίζω ότι καταλαβαίνουν όλοι πλέον και ότι πρέπει να αντιληφθούν πλέον όλοι, και το έχουν αντιληφθεί, ότι δεν αποτελεί μόνο τα σύνορα και τις θερμοπύλες, αν θέλετε, της Ελλάδος, αλλά αποτελεί και τα σύνορα και τις θερμοπύλες της Ευρώπης. Λοιπόν, αφήνουμε τα σύνορα και ερχόμαστε στα εσωτερικά σύνορα. Στα εσωτερικά σύνορα του Δήμου έχετε κάνει πολλές παρεμβάσεις, οι οποίες δεν φαίνονται. Γιατί κυκλοφορεί ο κόσμος. Υπάρχουν και παρεμβάσεις που φαίνονται, διαβάσεις. Το διαφημίσατε πολύ με τις διαβάσεις. Κάθε χρόνο διαφημίζονται οι διαβάσεις, θα μου επιτρέψετε να το πω. Α, είναι το μάστο. Εντάξει. Ναι, να σου πω. Κάθε χρόνο βάφονται οι διαβάσεις. Όχι μόνο στο Δήμο Ορεστιάδας, σε όλους τους Δήμους, σε όλη την Ελλάδα, κάθε χρόνο βάφουν διαβάσεις. Συνήθως αυτό γίνεται τέλος Αυγούστου, αρχές Σεπτεμβρίου, για να είναι και με τα σχολεία. Το ερώτημα είναι γιατί πρέπει κάθε χρόνο να βάφουμε τις διαβάσεις. Να θυμίσουμε, κύριε Αντιδήμαρχε, ότι στην πλατεία έχετε βάλει σε ένα σημείο ένα υλικό το οποίο, σαν πλαστικό, κάτι το οποίο. Ήταν μια παλαιότερη παρέμβαση που είχε γίνει. Ναι. Το οποίο κράτησε για κάποιο διάστημα και Νομίζω κράτησε περισσότερο απ' όλα. Κράτησε περισσότερο απ' όλα. Απλά μας βοηθάει αυτή τη στιγμή σαν υπόβαση, ώστε εκεί πέρα πάνω μπορούμε να κάνουμε στην νέα διαγράμμιση. Το θέμα των διαγραμμίσεων, για να το, αν θέλετε, να επεκταθούμε σε αυτό. Εγώ θέλω μια απάντηση έτσι που να με πείσει, δηλαδή, γιατί πρέπει να βάλω. Κάθε φορά το ρωτάω. Δεν είναι δυνατόν να κλείσει ο δρόμος, κεντρική άξονα τουλάχιστον της πόλης, για 24 ώρες. Μέχρι να στεγνώσει τελείως, αν θέλετε, το χρώμα. Δεν είναι αυτό δυνατόν. Διότι να καθίσει το χρώμα, να απορροφηθεί στο έδαφος και να μπορέσει να πιάσει και το ειδικό γυαλοσφαιρίδιο το οποίο μπαίνει πάνω στις διαγραμμίσεις. Εδώ πέρα, κατά τη διάρκεια που κάνουμε τις διαγραμμίσεις, που βάφουμε τις διαγραμμίσεις, υπήρχαν ορισμένοι απερίσκεπτοι οι οποίοι περνούσαν μέσα από τους κόνους. Δεν είναι εύκολο, είναι αρκετά δύσκολο να διατηρηθεί ο δρόμος κλειστός για ένα 24ωρο και μάλιστα κεντρική άξονα της πόλης. Δεν έχουμε επιδείξει την ανάλογη υπομονή, αν θέλετε. Πάνω σε αυτή τη φορά νομίζω ότι το αποτέλεσμα ήταν αρκετά καλύτερο, διότι επιλέχθηκε και υλικό και χρωματισμός τέτοιος, ο οποίος να μπορέσει έστω και με αυτή την παρέμβαση να αντέξει τον χρόνο. Και φυσικά είναι μια πάγια ανάγκη ενός Δήμου το θέμα των διαγραμμίσεων, το οποίο θα συμβαίνει συνεχώς. Διότι υπάρχουν αυτοκίνητα, υπάρχουν χώματα, υπάρχουν δομές στις οποίες ο κόσμος κινείται. Ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία πάντως, παρόλο της πανδημίας, με την ελάχιστη κυκλοφορία, για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή την παρέμβαση. Δηλαδή τώρα είναι περισσότερες ώρες, φαντάζομαι, από κάποιες άλλες φορές. Ναι, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα λίγο πιο, αν θέλετε, ημιμόνιμο αποτέλεσμα. Δεν είναι μόνιμο το αποτέλεσμα, πάντα θα υπάρχουν τις παρεμβάσεις στις διαγραμμίσεις. Αλλά αυτή τη στιγμή νομίζω θεωρώ ότι τουλάχιστον υπάρχει ένα πιο ημιμόνιμο αποτέλεσμα. Πόσο καιρό αντέχουν διαβάσει, 4 μήνες περίπου. Διαβάσει είναι αναλόγω σε τις συνθήκες που κάνει στην διαγράμμιση. Αν έχει υγρασία, αν, χίλια δυο. Φυσικά φταίει και το υπόστρωμα το οποίο υπάρχει, ο δρόμος δηλαδή. Οπότε σίγουρα στην παρούσα φάση νομίζω ότι κάνουμε αρκετά καλή δουλειά. Και όταν ξαναχρειαστεί, πάλι εδώ πέρα θα είναι ο Δήμος για να ξανακάνει την παρέμβαση. Έχει προσωπικό ο Δήμος. Είναι ένα κρίσιμο ερώτημα, γιατί πολλά ακούγονται, υπάρχουν και οι μετακινήσεις των υπαλλήλων, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Θα σας πω, όσον αφορά τουλάχιστον τεχνική υπηρεσία για μόνιμο προσωπικό, έχουμε απομείνει ελάχιστα. Δηλαδή, οι δουλειές του γραφείου γίνονται με 8 άτομα, με 10 άτομα, και οι εξωτερικές δουλειές, σαν μόνιμο προσωπικό, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας. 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 Δηλαδή, όλος ο Δήμος Ορεστιάδας, η τεχνική υπηρεσία. Για εξωτερικές υποθέσεις, αυτές που λέμε, να πάμε να κάνουμε διαγράμμιση, να πάμε να κάνουμε αστικό εξοπλισμό, να πάμε να διαμορφώσουμε κλπ. Σαν μόνιμο προσωπικό, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας. Δηλαδή, αν θέλετε τώρα να επισκευάσετε μια λακκούβα, θα πρέπει να καλέσετε τον ένα μόνιμο. Στην παρούσα φάση, δυστυχώς, δεν γίνεται διαφορετικά. Υπάρχει ένα, αυτή τη στιγμή, σαν μόνιμο προσωπικό στην τεχνική υπηρεσία, όσο και αν αυτό ακούγεται περίεργο και οξύμορο, υπάρχει ένας. Αυτή τη στιγμή, βέβαια. Και λόγω των γεγονότων που είχαν συμβεί στις Καστανές, έχουμε προσλάβει με το έκτακτο με το κατεπήγον προσωπικό για με κάποιες συμβάσεις, δίμηνες συμβάσεις, οι οποίες μας διευκολύνουν όσον αφορά τις υποθέσεις αυτές. Και οι οποίοι μάλιστα και κάνουν και πολύ, αρκετά καλή δουλειά. Και εκεί πέρα λοιπόν που στηρίζεται μετά η τεχνική υπηρεσία, αν θέλετε, του Δήμου, είναι στις κοινοφελείς θέσεις, οι οποίες θα βγουν μέσω του ΑΕΔ. Ναι, δεν μπορεί να συνεχίσει όμως αυτό, κύριε Αντιδήμαρχε. Σαφώς και δεν μπορεί να συνεχιστεί, γι' αυτό και νομίζω ότι και ο Δήμαρχος και ο Πρόεδρος Πέδαλα και πάλι τα παλιότερα χρόνια και όλοι οι Δήμοι, νομίζω, σε όλους τους Δήμους υπάρχει αυτό το ίδιο πρόβλημα.
Έχουμε φωνάξει, αν θέλετε, εισαγωγικά μέσα, ότι είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει να βρει άμεσα λύση. Διότι δεν μπορεί σε ένα Δήμο στον οποίο τρέχουν τα γεγονότα και τρέχουν η καθημερινότητα του κόσμου, να μπορεί να διευθυνθεί σε ένα ή σε δύο ή ακόμα και σε πέντε άτομα. Σίγουρα χρειάζονται προσλήψεις μόνιμου προσωπικού για να μπορεί να κάνει και καλύτερο προγραμματισμό και να μην στηρίζει στην κάθε ευχαίρεια, αν θέλετε, του ΟΕΔ ή του κεντρικού κράτους, πότε θα δοθούν κάποιες θέσεις κοινοφελείς, τα λεγόμενα οχτάμινα, για να μπορέσουμε να προγραμματίσουμε ή να διεκπαιρώσουμε τις ανάγκες οι οποίες υπάρχουν. Εντάξει, πολλές δουλειές γίνονται και μέσω εργολάβων, βέβαια. Οι εργολάβοι μπαίνουν μέσα σε έργα τα οποία είναι δημοπρατημένα και τα οποία έχουν δρομολογηθεί. Αλλά η άμεση παρέμβαση στο Δήμο. Η άμεση παρέμβαση όμως αυτό που λέμε, που θέλουμε την καθημερινότητα, να είμαστε δίπλα στο δημότιο, ένα πεζοδρόμιο, ένα πλακάκι, αστικό εξοπλισμό, φθορές, πάρα πολλές φθορές, οι οποίες ερχόμαστε από πίσω και να τις διεκπαιρώσουμε, αυτές λοιπόν με ένα άτομο προσωπικό ή με δύο ή με πέντε άτομα, με μόνιμο προσωπικό δεν γίνει. Δηλαδή τώρα, αν ένα δημότης πάρει και πει ότι. Δεν νομίζω να είναι κάτι σπάνιο. Το πεζοδρόμιο, το πλακάκι ξεκόλλησε. Ναι. Δεν νομίζω να είναι κάτι σπάνιο. Όχι, βέβαια. Θα πρέπει, αν δεν υπάρχει ο διμηνίτης ή ο πρόγραμμα, ο εργαζόμενος μέσω ΟΕΔ, να πάει αυτός ο μόνιμος υπάλληλος. Αναγκαστικά. Δεν θα πάει. Αναλόγως του προγραμματισμού που θα έχουμε. Θα αργήσει φυσικά να πάει, αλλά πάλι δεν είναι τώρα. Έχει ένα σημείο στην Ορεστιάδα, ένα σημείο στην Βίσα, ένα σημείο στα Δίκαια. Πρέπει να πας να τα μαζέψει. Για να είμαστε όσο γίνεται πιο ξεκάθαρο το θέμα. Οι Δήμοι φωνάζουν ότι υπάρχει μείωση, σοβαρή μείωση του προσωπικού των υπηρεσιών. Και δύο των υπηρεσιών, οι οποίες είναι η αιχμή του δράτους, αν θέλετε, μέσα σε ένα Δήμο. Δεν μπορεί λοιπόν ο Δήμος, ο κάθε Δήμος, να λειτουργεί με ένα και με δύο, ακόμη και με πέντε άτομα προσωπικό. Όσο περισσότερο μόνο προσωπικό έχει, και μάλιστα προσωπικό το οποίο να γνωρίζει τα αντικείμενα με τα οποία θα ασχοληθεί, είναι προς όφελος των δημοτών και της κοινωνίας γενικότερα. Τώρα, μια και είπαμε για τα πεζοδρόμια. Περιμένουμε να ξεκινήσει κάποια στιγμή το πρόγραμμα της αστικής ανάπλασης που έχει γίνει μέσω του Εμπορικού Συλλόγου και όλα αυτά. Για το Open Mall, δηλαδή. Για το Open Mall. Ναι. Έχουμε κάποιο νεότερο γι' αυτό, κάποια πληροφορία. Βέβαια, όλα φαίνεται ότι πήγανε πίσω λόγω του κορονοϊού, αλλά έχουμε κάποια εξέλιξη, κάποια εκτίμηση. Βεβαίως. Γιατί θα έχει και πεζοδρόμιο. Θα έχει και πεζοδρόμιο αυτό. Ναι, είναι η λεγόμενη ανάπλαση που λέμε του εμπορικού κέντρου της πόλης. Να πω λοιπόν ότι όσον αφορά το τρίτο υποέργο, αν θέλετε, του Open Mall, γιατί ο Δήμος έχει αναλάβει τα 8 υποέργα από τα 19 του συνολικού προϋπολογισμού κοντά στα 2 εκατομμύρια που έχει το πρόγραμμα αυτό, είμαστε σε τελική φάση για να πάμε προς δημοπράτηση. Αυτό σημαίνει ότι του χρόνου τέτοια εποχή μπορεί να ξεκινήσει το έργο? Όχι, αυτό σημαίνει ότι αν όλα πάνε καλώς, ενδεχομένως και προς τέλος του καλοκαιριού να προχωρήσουμε προς το σύμβαση. Αν όλα πάνε καλώς, με την έννοια ότι δεν έχουμε ενστάσεις, τις προσφορές και όλα τα υπόλοιπα. Διότι δυστυχώς, και αυτό οι δημότες πρέπει να το γνωρίζουν, υπάρχουν πάρα πολύ χρονοβόρες διαδικασίες από το να δημιουργηθεί, από μια σκέψη, αν θέλετε, από να δημιουργηθεί μια μελέτη, μέχρι την τελική υπογραφή της συμβάσεως για να μπει μετά ο εργολάβος, ο ανάδοχος, να κάνει την εργασία. Δυστυχώς, υπάρχουν πάρα πολλά κενά, αν θέλετε, σε αυτή τη διαδικασία. Κενά εννοώ με την έννοια ότι στηριζόμαστε σε υπαλλήλους, οι οποίοι είναι σε άλλους δήμους, σε επιτροπές, γίνονται μια... Κάτι μου είπανε ότι η επιτροπή μπορεί να ξεκινήσει πάλι από το Δήμο Ορεστιάδας, να πάει στο Σαμοθράκι για έργο. Ισχύει και όμως, ναι, ισχύει. Ναι, και όμως ισχύει. Αυτά είναι, ξέρετε, δεν είναι γνωστά. Φυσικά και δεν είναι γνωστά, δεν τα γνωρίζει ο κόσμος. Σκεφτείτε τώρα σε μια υπηρεσία όπως είναι η τεχνική υπηρεσία αυτή τη στιγμή του Δήμου Ορεστιάδας, η οποία παλιότερα μπορεί να έχει 18 και 20 άτομα και αυτή τη στιγμή απασχολεί 8 και 9 άτομα με 3 μηχανικούς, έτσι. Σκεφτείτε λοιπόν αυτή τη στιγμή έναν από τους 3 να χρειαστεί να πληρωθεί για ένα έργο, να είναι σε μια επιτροπή, ένα έργο το οποίο γίνει σε Μοθράκι, σε κάποιο άλλο δήμο της περιοχής μας. Όλα αυτά φέρνουν καθυστερήσεις. Είναι δύσκολο. Καθυστερήσεις, θα με επιτρέψετε να πω ότι αντιμετωπίζουμε και σε δικά μας έργα, όταν στηριζόμαστε σε αποφάσεις επιτροπών, οι οποίες και λόγω του κορονοϊού, αν θέλετε, δεν ήταν εύκολο και συμβατό να μπορέσουν να συγκεντρωθούν για να πάρουν μια απόφαση, να ελέγξουν τα δικαιολογητικά. Εξού λοιπόν και είχαμε αρκετές καθυστερήσεις. Θεωρώ όμως ότι στην παρούσα φάση που μιλάμε, έχουν ξεπεραστεί αρκετά δυσμενείς, αν θέλετε, συνθήκες τις οποίες αντιμετωπίσαμε και με πολύ μεγάλη προσπάθεια από το προσωπικό της τεχνικής υπηρεσίας. Νομίζω ότι έχουμε πάρει αρκετά καλά και είμαστε πολύ κοντά στο να δημοκρατηθούν αρκετά σημαντικά και μεγάλα έργα για το Δήμο. Εντάξει, εγώ βάλα ένα άλλο χρονικό διάστημα, γιατί υπάρχει η περίοδος των ενστάσεων. Πολύ σημαντική. Και στην Εγνατία Οδό υπήρχε καθυστέρηση. Είναι όλη αυτή η διαδικασία. Θα μου πεις τώρα για κάποια έργα, δεν έπρεπε να το προβλέψεις καν 2 χρόνια πριν. Πολλές φορές δεν σε αφήνουν.
Δεν, πολλές είναι, φορές. Είναι αυτό που είναι αυτό που λέτε και το μαδάκι. Το θέμα είναι ότι καλώς εχών των πραγμάτων, χωρίς εστάσεις και χωρίς τις χρονοτριβές αυτών των διαδικασιών, τις χρονοτριβές των διαδικασιών, το πιο ευείο, αν θέλετε, σχέδιο είναι ότι ενδεχομένως και μέσα στο καλοκαίρι να μπορούμε να ξεκινήσουμε. Βλέποντας και κάνοντας, δυστυχώς. Πάμε βήμα-βήμα. Το σημαντικό είναι τουλάχιστον από το Δήμο Οριστιάδας, τουλάχιστον από την Τεχνική Υπηρεσία και από το Δήμο της Οριστιάδας γενικότερα, οι διαδικασίες αυτές να γίνονται και σωστά και ορθολογικά, αλλά και να γίνονται σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα το οποίο έχουμε βάλει σαν Δημοτική Αρχή. Και ένα μεγάλο έργο που νομίζω βρίσκεται ακόμα σε εξέλιξη είναι οι παιδικές χαρές στο Δήμο. Να. Οι δύο είναι τα μεγάλα έργα, είναι σε αυλές σχολείων, αλλά δεν ξέρω, είστε αρμόδιοι εσείς για τις αυλές των σχολείων. Για ναι, για τους αύριους χώρους. Ναι. Άρα λοιπόν δύο τα μεγάλα έργα που γίνονται στην περιοχή. Το έκτο δημοτικό έγινε με χρηματοδότηση από το Ευγενή Ίδρυμα και ακόμα συνεχίζονται οι εργασίες. Έγινε ένα κόσμημα για όσους το είδαν και ελπίζουμε να ανοίξουν κάποια στιγμή τα σχολεία. Φυσικά, θα μου επιτρέψετε να πω ότι και στο έκτο δημοτικό ο Δήμος έχει κάνει παρεμβάσεις. Έχουμε άψογη συνεργασία με τον Διευθυντή του Δημοτικού και ό,τι έχει ζητηθεί μέχρι στιγμής, νομίζω ότι ο Δήμος είναι δίπλα του. Άλλαξε και ταμπέλα. Τα λέω όλα αυτά επειδή είναι στη γειτονιά μου. Στο πρώτο γυμνάσιο Λύκειο, όμως, νομίζω, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Αρχοντίδη, έχει αλλάξει τελείως το σχολείο. Ναι, έγινε εκεί πέρα η παρέμβαση μέσω του προγράμματος Εμαυτίων, μια πολιτική φάση. Είναι... Να το χαρίσω. Η οποία πραγματικά όμως και ευελπιστούμε να την αλήξει όλη αυτή η διαδικασία της πανδημίας και του κορονοϊού, ώστε να αρθούν όλα αυτά τα απαγορευτικά μέτρα για την κυκλοφορία του κόσμου, για να μπορέσει πραγματικά να το χαρεί ο κόσμος, διότι για την περιοχή εκείνη, απλά και για ένα σχολείο, είναι ένα στολίδι. Έχει μετατραπεί σε ένα στολίδι. Οι αθλητικοί χώροι που έχουν δημιουργηθεί πλέον στο πρώτο γυμνάσιο και στο πρώτο λύκειο, πραγματικά νομίζω ότι είναι αξιοπρεπέστατοι και μπορούν να. Και τα παιδιά φυσικά που οι μαθητές, τους καθηγητές τους, αλλά και οι επισκέπτες τις απογευματινές ώρες, να κάνουν χρήση του αύριο αυτού χώρου και των ωραίων εγκαταστάσεων που έχουν πραγματοποιηθεί εκεί πέρα. Νομίζω άλλωστε και τα σχολεία, επειδή είναι και σε μια απομακρυσμένη περιοχή σε σχέση με άλλα πάρκα το πρώτο γυμνάσιο Λύκειο, πάντα τα απογεύματα του καλοκαιριού έχουν και τα κοινά. Λοιπόν, να πούμε και για τις παιδικές χαρές και να πάμε και στο πρώτο μας διάλειμμα. Έχουν φτιαχτεί πάρα πολλές παιδικές χαρές, αλλά παραμένουμε κορδέλες. Ναι. Λοιπόν, οι παιδικές χαρές αυτή τη στιγμή είναι σε εξέλιξη. Υπήρχε μια καθυστέρηση, αν θέλετε, λόγω της δεν μπορούσε να μετακινηθεί το συνεργείο από κάτω να έρθει για να περάσει τις επόμενες. Έχουν ετοιμαστεί όμως και οι επόμενες, τα υλικά τα οποία χρειάζονται για τις επόμενες παιδικές χαρές. Είμαστε γύρω στο 80%, αν θέλετε, θα μπορώ να διευκρινίσω έτσι, της ολοκλήρωσης, αν θέλετε, του έργου. Φυσικά να πούμε ότι με την ολοκλήρωση των διαδικασιών όσον αφορά την εγκατάσταση των παιχνιδιών, την τοποθέτηση των παιχνιδιών για τον χώρο της κάθε παιδικής χαράς, επέχεται μετά από πίσω μια σημαντική, αν θέλετε, διαμόρφωση του χώρου, του περιβάλλοντος χώρου, και από εκεί πέρα μετά περνάει η απαραίτητη επιτροπή για να δώσει και την πιστοποίηση ώστε και οι 24 παιδικές χαρές να είναι πιστοποιημένες για να μπορούν να δοθούν εξ ολοκλήρου στα παιδιά και στους γονείς οι οποίοι θα κάνουν χρήση των παιδικών αυτών χαρών. Με την ευκαιρία φυσικά που μου δίνεται να πω ότι είδαμε κρούσματα, άσχημα κρούσματα αν θέλετε, φθοράς εξοπλισμού των παιδικών αυτών χαρών, με την τοποθέτησή τους ακόμα και χωρίς να έχουν παραδοθεί. Δηλαδή όπως κάποιος μπήκε και βανδάλισε. Ναι, όπως έχουμε δει φυσικά και παρεμβάσεις και επεμβάσεις αν θέλετε, με την έννοια ότι πηγαίνουν κόβουν κορδέλες, κάνουν χρήση των παιχνιδιών, ενώ ακόμη δεν έχουν παραδοθεί οι παιδικές αυτές χαρές. Αυτό είναι παράνομο από την άποψη ότι δεν μπορείς να μπεις σε ένα έργο που δεν έχει παραδοθεί. Όπως στον δρόμο δεν μπορείς να μπεις να κατασκευάσεις ένα δρόμο, δεν μπορείς να μπεις με το αυτοκίνητο. Αυτό ακριβώς. Γι' αυτό έχουμε βάλει και 40 πινακίδες έξω τις ανάγκες σημάσεις. Δεν έχουν κλείσει όλες λόγω κορονοϊού. Έχουν κλείσει κάποιες επειδή δεν έχει ολοκληρωθεί το έργο. Αυτό ακριβώς που λέτε ισχύει. Ναι, γιατί αυτές που είναι κλειστές λόγω κορονοϊού είναι κλειστές. Αλλά υπάρχουν και άλλες που. Οι καινούριες παιδικές χαρές έχουν την πινακίδα απ' έξω ότι είναι κλειστές λόγω του ότι ακόμη μέσα είναι εργοτάξιο. Ουσιαστικά ότι ακόμη γίνονται εργασίες. Έχω δει, αλλά δεν έχω πλησιάσει για να μην πω στον πειρασμό. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε ένας από αυτούς οι οποίοι έχουν τηρήσει τα μέτρα ασφάλειας. Και θα πρέπει να γίνει αντιληπτό αυτό και από τους γονείς αλλά και από τους συντημότες μας ότι δεν απλά και μόνο για να μην γρατζουνίσουν ένα παιχνίδι το οποίο είναι κάτι που μπορεί να γίνει αύριο μεθαύριο να ανοίξει παιδική χαρά. Έτσι. Αλλά μιλάμε για ορισμένους βανδαλισμούς οι οποίοι ήταν εσκεμμένοι, αν θέλετε, από την παιδική αθότητα, συσταγωγικά,
ενώ μπήκαν μέσα σε παιδικές θέσεις, οι οποίες ήταν κλειστές, σφραγισμένες. Δυστυχώς όμως είναι κάτι που πρέπει να το ξεπεράσουμε και να κάνουμε καινούργια αποκατάσταση και να προχωρήσουμε για την ολοκλήρωση αυτού του έργου. Το οποίο θεωρώ ότι είναι σημαντικό έργο, διότι δεν μιλάμε μόνο για την πόλη της Ορεστιάδας, αλλά μιλάμε και για τοπικές κοινότητες, οι οποίες ή υπήρχαν παλαιωμένες παιδικές χαρές, μη ασφαλείς, ή μπορεί να μην είχαν και καθόλου παιδική χαρά. Να είναι και ένα κίνητρο παραπάνω για να πάνε το καλοκαίρι τα παιδιά στα χωριά. Φυσικά, αυτό ακριβώς. Κάνουμε το πρώτο μας διάλειμμα και επιστρέφουμε αμέσως μετά. Πολύ ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής μας. Συνομιλούμε με τον Αντιδήμαρχο Ορεστιάδας, Αρχοντή Αρχοντίδη. Κύριε Αρχοντίδη, εντάξει, είπαμε για την πόλη και είπαμε και ότι οι παιδικές χαρές γίνονται σε όλο το Δήμο. Δημοτικές ενότητες, τι γίνεται? Οι δημοτικές ενότητες, κύριε Τωμαδάκη, θα σας πω το εξής, ότι έχουμε κάνει μια πλήρη καταγραφή σε σχέση με τα αιτήματα που είχαν τα τοπικά συμβούλια για τις υποδομές τους και περιμένουμε να δούμε τις εκπτώσεις από δύο έργα τα οποία είναι έτοιμα προς δημοκράτηση, ώστε να μπορέσουμε λοιπόν να δημιουργήσουμε μια μελέτη, ένα έργο το οποίο θα έχει κύριο θεματολογία τις υποδομές δημοτικών ενωτήτων. Να πω φυσικά ότι είναι σε εξαίρεση και είναι και μάλιστα προς την λήξη του, ολοκληρώνεται δηλαδή προς την ολοκλήρωσή του, ένα και τα μεγάλο έργο, το οποίο ήταν ολοκλήρωση από τη ΣΑΤΑ του Δήμου, των υποδομών Κυπρίνου, δημοτικών ενωτήτων Κυπρίνου και Τριγώνου. Είχε πάρει πολύ μεγάλο μέρος του ΣΑΤΑ. Το νομίζω ότι ήταν εξολοκλήρωτο από τη ΣΑΤΑ του Δήμου. Ήταν γύρω στα 600 χιλιάρικα και οδεύει προς την ολοκλήρωσή του. Έχουν γίνει παρεμβάσεις. Σε συμφωνία και σε άμεση συνεργασία με τα τοπικά συμβούλια, αυτά τα οποία ήταν απαραίτητα να γίνουν, σε κάθε χωριό από αυτές τις δημοτικές ενότητες. Αρχίπηχε να σκεφτούμε ότι για το Ορμένιο, παραδείγματος χάρη, θα σας πω, το επισκέφθηκα τις προάλλες. Πήρε, έχει το δικαίωμα, είναι το βορειότερο. Ενδέχομαι, ναι. Δεν ξεχωρίζουμε κάποιο χωριό, απλώς λέμε για το βορειότερο. Το πράγμα είναι το βορειότερο. Ότι έγινε μια πολύ σημαντική παρέμβαση εκεί πέρα, στο κανάλι το οποίο διέχισε το χωριό. Και το οποίο μας έχει δημιουργήσει σοβαρότερα θέματα πλημμυρικά. Είδα και με τις πλημμύρες. Ακριβώς, σοβαρότερα θέματα πλημμυρικά. Έχει μια πολύ ουσιαστική παρέμβαση εκεί πέρα, μέσω αυτού του έργου. Όπως επίσης και για τα υπόλοιπα τα χωριά, να πω ότι τις τοπικές κοινότητες, να πω ότι όλα τα έργα αυτά που έγιναν είναι ουσιαστικά και είναι προς την βελτίωση των υποδομών τουλάχιστον που έχουν οι τοπικές αυτές κοινότητες. Δεν έγιναν επειδή του ήρθε το Αρχοντίδη ή το προηγούμενο αντιδημάρχο στο κεφάλι να κάνει εκείνο το πράγμα. Έγινε σε πλήρη συμφωνία και σε πλήρη συνεννόηση με τα τοπικά συμβούλια των χωριών αυτών. Κάποιο παράπονο θα υπάρχει. Σίγουρα υπάρχει. Και είναι και θεμητό. Για να μην σε κάθομαι. Στην επόμενη σειρά. Παράπονο φυσικά και θα υπάρχει και είναι και θεμητό να υπάρχει. Αρκεί όμως να είναι μέσα στα πλαίσια της λογικής και να μην υπερβαίνει τα πλαίσια αυτά. Ο Δήμος είναι ένας ανοιχτός οργανισμός, ένας ζωντανός οργανισμός, αν θέλετε, τοπικές κοινωνίες. Ένας ζωντανός οργανισμός ο οποίος συνεχώς λειτουργεί και συνεχώς θα δημιουργούνται θέματα που επιζητούν την επίλυσή τους. Γι' αυτό είναι εδώ πέρα ο Δήμος, για να κάνει και τις καταγραφές, να βάζει τις προτεραιότητες και να μπορεί να διεκπεραιώνει αυτές τις ανάγκες των δημοτών. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να σταματήσει την λήξη. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι επειδή σε μια τοπική κοινότητα πηγαίνουμε ο Δήμος και κάνει ένα έργο, σημαίνει ότι φεύγει από εκείνη την κοινότητα και δεν επανέρχεται ποτέ. Υπάρχουν συνεχείς ανάγκες και μάλιστα και χρόνιες ανάγκες, αν θέλετε. Αν και η κοινωνία μας εξελίσσεται και δημιουργούνται συνεχώς καινούργιες. Όμως γι' αυτό λοιπόν είναι ο Δήμος εδώ πέρα, για να κάνει την καταγραφή και να μπορεί συνεχώς να κάνει παρεμβάσεις για τη βελτίωση των υποδομών αυτών. Είπατε και άλλα δύο έργα θα γίνουν στις τοπικές κοινότητες. Είπατε είμαστε στο περιμένετε τις εκπτώσεις. Θα σας πω το εξής. Αυτή τη στιγμή είμαστε. Κάτι παραπάνω θέλαμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε στην διαδικασία που περιμένουμε την τελική έγκριση για δύο έργα του πύργου ΒΠΕ, την οδική σύνδεση του πύργου ΒΠΕ. Ένα πολύ σημαντικό έργο, το οποίο έχει μπλοκαριστεί εδώ και αρκετούς μήνες. Πού είναι χωματόδρομος εκεί στο. Αυτή τη στιγμή είναι χωματόδρομος, μιλάμε για περίπου ένα χιλιόμετρο ή κάτι μέτρα, το οποίο θα γίνει με άσφαλτο κανονικά με υποδομή για βαρέα οχήματα. Το οποίο φυσικά γνωρίζουμε όλοι ότι σε σχέση με τον κυκλικό κόμβο, τον περιβόητο κυκλικό κόμβο, τον οποίο έγινε στην Ζαρίφη, θα αποσυμφορήσει, επιδιώκουν τουλάχιστον να αποσυμφορήσει από βαρέα οχήματα την πόλη μας. Δηλαδή να έχει το άλλο αυτό μέχρι τον πύργο, να φτάνει μέχρι τον πύργο. Και από εκεί και πέρα, μας λέει Αλεξανδρόπολη, να πάρει τον δρόμο. Το κάνουν πολλοί ήδη τώρα, αλλά δεν το κάνουν λόγω. Δεν το κάνουν λόγω, αν θέλετε, του δρόμου υπάρχει, αν το βρέχει. Να θεωρήσουμε λοιπόν τις δύο βιοτεχνίες, ένα εργοστάσιο και μια εταιρεία που παράγουν προϊόντα, φεύγουν από την περιοχή της Λεπτής.
θα πηγαίνουν από εκεί. Αυτό ακριβώς, ναι, ναι. Όπως επίσης, γιατί τώρα από το τεχνικό πηγαίνουν τώρα. Αυτό ακριβώς. Οποιοδήποτε άλλο όχημα θέλει να περάσει την πόλη για να πάει προς Λεπτή, προς εκείνες τις τοπικές κοινότητες, δεν θα χρειάζεται να μπει πλέον μέσα στον αστικό ιστό. Είναι και πολύ πιο σύντομα. Φυσικά είναι μια παράμετρο. Το έργο αυτό είναι από μια παράμετρο που έρχεται να, αν θέλετε, να υποδείξει, να αναδείξει, αν θέλετε, το σοβαρό το πρόβλημα που έγινε όσον αφορά με τους κόμβους της Εγνατίας, έτσι, του κάθετου άξονα. Το γνωρίζουμε όλοι, το συζητάμε όλοι, ότι έγινε κάποιο λάθος τότε, έγινε και ένα λάθος. Αυτά τα λάθη θα πληρώνουμε τώρα. Με το να επιφορτιστεί η πόλη μας με όλο αυτόν τον όγκο των οχημάτων, των βαρέων οχημάτων, τα οποία δεν έγιναν κυκλοφορούν σε αυτούς τους δρόμους, σε αυτούς τους δρόμους της μέσης πόλης. Αναγκαστικά λοιπόν ο Δήμος έχετε να δώσει μια λύση διαφορετική όσον αφορά το πρόβλημα αυτό. 10 φορτηγά τη μέρα να γλιτώσεις. Είναι μεγάλο από ρήπος, από καυσαέρια, από επικινδυνότητα, αν θέλετε, από φθορές στο βόστρωμα. Είναι μεγάλο, είναι σοβαρό το εγχείρημα. Αυτό λοιπόν το έργο είναι έτοιμο να βγει ο ανάδοχος, να προκύψουν οι ανάλογες εκπτώσεις μαζί με το έργο των πεζοδρομίων, όχι το Open Mall, αλλά των πεζοδρομίων που είχαμε ως έργο. Και από εκεί πέρα περιμένουμε στο τελικό στάδιο του ελέγχου των δικαιολογητικών για να προχωρήσουμε στην ανάδειξη του αναδόχου και την υπορρόληψη της σύμβασης. Οπότε περιμένουμε, όπως το είχαμε αναφέρει και όλο στο Δημοτικό Συμβούλιο, κατά την ψήφιση του τεχνικού προγράμματος, ότι περιμένουμε λοιπόν να δούμε τις εκπτώσεις που θα προκύψουν για να μπορέσουμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε τη μελέτη και τα υποδομές σε τοπικές κοινότητες. Στις τοπικές κοινότητες, φυσικά να πω ότι έχουν γίνει κατά καιρούς και άλλα πράγματα. Όπως π.χ. μόλις ολοκληρώθηκε η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων στο Δημοτικό της Βίσας. Το οποίο νομίζω είναι ένα στολίδι για την τοπική κοινότητα της Βίσας και όχι μόνο γιατί τα παιδιά που πηγαίνουν στο Δημοτικό της Βίσας είναι από όλη εκείνη γύρω περιοχή. Πραγματικά στολίδι το οποίο θα το χαρούν τα παιδιά και θα έχουν έναν ασφαλέστατο χώρο με όλες τις ανέσεις να μπορούν να αθληθούν εντός του χώρου αυτού και όχι μόνο να αθληθούν αλλά να κάνουν και άλλες δραστηριότητες εντός του χώρου αυτού. Όπως επίσης να θυμίσω ότι έχουν γίνει και παρεμβάσεις σε δημοτικά κτίρια τόσο του Καστανιού όσο και των Ριζίων. Το είχαμε πει στην προηγούμενη εκπομπή, κάναμε στις Καστανιές. Είχαμε μιλήσει με τον κύριο Τζαμαλίδη, τον πρόεδρο. Του λέω: Πρόεδρε, καλά που σου έγινε, λέω, το κτίριο και έχεις που να βάλεις Ευρωπαίους. Γιατί άμα δεν είχε γίνει το κτίριο, δεν έχεις που να τους βάλεις. Ακριβώς, ακριβώς. Ο κύριος Τζαμαλίδης, όπως και. Όχι, φάνηκε. Δηλαδή ήταν την κατάλληλη στιγμή. Είναι αγωνιστές και επιδιώκουν συνέχεια το καλύτερο για τις τοπικές κοινωνίες. Όπως και όλοι άλλωστε, οι οποίοι εμπλεκόμαστε με την τοπική αυτοδιοίκηση. Λοιπόν, καλά τα κτίρια, κύριε Αρχοντίδη, αλλά όταν πήραμε, σαν Δήμος Ορεστιάδας, το πήραμε το πολυμηχάνημα, όλοι περίμεναν ότι θα πάψουν να υπάρχουν και λακκούδες στους δρόμους. Δεν ξέρω τι εικόνα υπήρχε από τους δημότες όσον αφορά. Πώς δεν ξέρετε, δεν σας τα λέγα και εσάς. Το πολυμηχάνημα μπορεί να κάνει επούλωση λακκούδων. Δεν μπορεί να φτιάξει καινούργιο δρόμο. Ναι. Διότι υπήρχε. Μια λακκούδα, μισό τετραγωνικό, να τη φτιάξει. Ναι, διότι υπήρχε, αν θέλετε, η εικόνα στους δημότες ότι με την έλευση του πολυμηχανήματος θα μπορούσαμε και να πάμε να κάνουμε καινούργιους δρόμους. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Το είχαμε αναφέρει και άλλες φορές ότι με το πολυμηχάνημα μπορεί να κάνει και επούλωση ορισμένων λακκουδών. Πράγμα και το οποίο θα συμβεί αμέσως το επόμενο διάστημα, γιατί αυτή τη στιγμή το πολυμηχάνημα εργάζεται ως απολυμαντικό και ως πληστικό για συγκεκριμένες ανάγκες, οι οποίες έχουν βγει σε όλο το εύρος του Δήμου, από τη διεύθυνση καθαριότητας. Άρα λοιπόν και αυτό λόγω κορονοϊού πάει πίσω. Αυτό πάει, αν θέλετε, ναι, και λόγω κορονοϊού, όπως το αναφέρετε, διότι προκύπτουν πολύ σημαντικότερες ανάγκες δημόσιας υγιεινής παρά. Εντάξει, προφανώς. Τουλάχιστον όσον αφορά τουλάχιστον και τις τοπικές κοινότητες. Γιατί είναι και για τους κάτους αυτό, είναι. Ναι, φυσικά. Και όσον αφορά και μέσα στην πόλη, με το προσωπικό το οποίο έχουμε αυτή τη στιγμή. Τον ένα μόνιμο. Για να κάνουμε συνεχώς παρεμβάσεις. Τον ένα μόνιμο και τους υπόλοιπους που είναι με προγράμματα. Πάνω σε αυτή τη στιγμή είναι προσωπικό του Δήμου, οπότε. Όχι, το λέω. Για να ακούγεται και μας κάνει εντύπωση. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε, τώρα κλείνοντας να πούμε, επειδή πολλές φορές το έχουμε ακούσει, πέρασαν τα χρόνια. Τελικά φαίνεται ότι μπαίνουμε στην τελική φάση ενεργειακή αναβάθμιση γηπέδων και 8ου Δημοτικού. Και όχι μόνο 8ου Δημοτικού, όλο και το κτηριακό συγκρότημα εκεί πέρα. Ναι. Περιμετρικά του κολυμπητηρίου. Ναι, έχουμε ακούσει. Έχει ολοκληρωθεί. Προεκλογικά το ακούσαμε. Έχει ολοκληρωθεί και όμως η διαδικασία. Είμαστε προς δημοπράτηση. Ένα πάρα, πάρα πολύ σημαντικό έργο. Της τάξης των 6 εκατομμυρίων. Και εκτός ότι είναι σημαντικό απλά για την σχεδόν εκμηδένεση, αν θέλετε, της ενεργειακής κατανάλωσης που έχουν τα κτίρια αυτά, είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι πρωτότυπο και καινοτόμο για τα ελληνικά δεδομένα. Το έχουν ελάχιστες πόλεις στην υπόλοιπη Ευρώπη
Και μάλιστα οφείλω να ομολογήσω ότι μας έχει ζητηθεί, αν θέλετε, και ο σχεδιασμός που κάναμε για το έργο αυτό από την τεχνική υπηρεσία του Δήμου Ορεστιάδας, ώστε να παρουσιαστεί και πραγματικά ως πρότυπο, γιατί είναι κάτι εξαιρετικά καινούργιο και εξαιρετικά πρωτοφανές για τα ελληνικά δεδομένα. Έχει ζητηθεί στην Ελλάδα? Ναι, από το Υπουργείο. Μπορεί να θεωρείται να είναι πολύ βαριά, αν θέλετε, εισαγωγικά τα λόγια τα οποία σας λέω αυτή τη στιγμή, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα και θα πρέπει και ο Δήμος Ορεστιάδας, οι δημότες όλοι, να είμαστε πολύ περήφανοι, διότι έχουμε προσωπικό το οποίο μπορεί να διεκπεραιώσει και να πραγματικά έχει το όραμα να κάνει αυτό το πολύ σημαντικό έργο. Είμαστε λοιπόν στην τελική φάση. Μόλις την εβδομάδα πέρασε από την Οικονομική Επιτροπή, εγκρίθηκαν τα τέχη δημοπράτησης και είμαστε στην τελική διαδικασία προς δημοπράτηση του έργου αυτού. Προς δημοπράτηση. Μακάρι να πάνε όλα καλά, να μην έχουμε οποιοδήποτε άλλο, αν θέλετε, παρατράγωδο όσον αφορά τα διαδικαστικά, για να μπορέσει να ξεκινήσει όσο γίνεται πιο άμεσα. Πάντως είναι μια πραγματικότητα. Δημοπράτηση και μετά έχουμε την περίοδο των ενστάσεων πάλι. Ναι. Αυτή είναι δυστυχώς και η διαδικασία. Το κάτσε το καλό για το τέλος. Θα πρέπει να αντιληφθούμε όλοι μας ότι δεν μπορούμε να παρεμβαίνουμε και να προσπερνάμε τις διαδικασίες αυτές, διότι είναι και θερμοθετημένες, είναι και νομικά κατοχυρωμένες και πρέπει να πάμε σαφώς με το γράμμα του νόμου για να είμαστε όλοι μας εντάξει. Πάντως, το θετικό είναι ότι είναι πραγματικότητα, διότι ένα έργο, όταν λέμε ότι ο Δήμος Ορεστιάδας φτιάχνει κάποιο έργο, οποιοσδήποτε Δήμος, έτσι, και οποιαδήποτε δημοτική αρχή είναι στη διαχείριση των οργανωμένων του Δήμου. Δεν είναι απλά ότι μπαίνω απλά και το σκάβω, διότι μέχρι να μπεις στη διαδικασία να μπεις κάπου και να σκάψεις κάτι, υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία από πριν, αρκετές μάλλον διαδικασίες από πριν, οι οποίες πρέπει να τελεσφορήσουν ομαλώς για να μπορέσει να φτάσει εκείνο το σημείο. Να πω λοιπόν ότι αυτό το πολύ σημαντικό έργο και πρωτότυπο έργο που πραγματοποιείται, είναι και ένα από τα στοιχήματα, αν θέλετε, του Δήμου Ορεστιάδης, διότι έχει δώσει μια τάση και μια βαρύτητα πάρα πολύ σημαντική προς την ενεργειακή αναβάθμιση των δημοτικών κτηρίων. Είναι ένα πράγμα το οποίο είναι ένας από τους άξονες η ενέργεια, στον οποίο δίνει βαρύτητα ο Δήμος Ορεστιάδας, διότι η ενέργεια είναι, νομίζω, μαζί με το δημογραφικό τα θέματα τα οποία θα απασχολήσουν την κοινωνία μας το επόμενο διάστημα, γιατί ήδη μας απασχολούν εδώ και αρκετά χρόνια, αλλά τώρα νομίζω ακόμη με πιο έντονο ρυθμό. Δίνουμε βαρύτητα στην ενέργεια, δίνουμε βαρύτητα στην εξοικονόμηση ενέργειας. Υπάρχουν σκέψεις, υπάρχει προγραμματισμός, υπάρχουν αρκετά σημαντικά έργα, όπως να θυμίσω ότι είναι προς εξέλιξη για να προχωρήσει προς δημοπράτηση και η ενεργειακή αναβάθμιση του γηπέδου Νίκος Σαμαράς. Ένα τεράστιο γήπεδο το οποίο είναι με μεγάλο κόστος ενεργειακό. Και βλέπουμε λοιπόν ότι ο Δήμος μπαίνει πραγματικά σε μια πολύ σωστή βάση, ώστε οι αυριανές γενιές να μπορέσουν να ζουν σε έναν ευρωπαϊκά δεδομένα Δήμο Ορεστιάδας. Ωραία, να σας ευχαριστήσω πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα και ελπίζω να ξαναπούμε κανένα δύο εργάκια που αναφέραμε τώρα να έχουν ξεκινήσει. Το Open Mall. Να είστε βέβαιοι. Το Open Mall, σίγουρα. Να είστε βέβαιοι ότι ο Δήμος κάνει τα δύνατα δυνατά ώστε να μπορέσουν να ξεκινήσουν όλα αυτά πιο γρήγορα, διότι είναι προς όφελος όλων των δημοτών. Θα μου επιτρέψετε να ευχηθώ υπομονή σε όλους. Κάναμε αυτή την υπομονή την τόσο δύσκολη όλο αυτό το διάστημα. Ήταν για όλους μας μια πολύ πρωτοφανή και δύσκολη συγκυρία. Ευελπιστώ ότι σταδιακά θα βρούμε τους ρυθμούς μας σαν κοινωνία. Και αυτό που ευελπιστώ κυρίως είναι ότι μετά από αυτή την κρίση θα βγούμε καλύτεροι όλοι ως άνθρωποι, ως πολίτες και ως δημότες. Διότι θα πρέπει από την κάθε κρίση να παίρνουμε τα θετικά και να κάνουμε μια αναδρομή στο τι έχουμε περάσει και πώς πρέπει να διαχειριστούμε τις επόμενες καταστάσεις. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρίες και κύριοι. Επιστρέφουμε σε δύο λεπτά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, τρίτο μέρος σήμερα, γιατί οι εξελίξεις τρέχουν, η επικαιρότητα τρέχει και έχουμε αυτή την ασθένεια που μας έχει ταλαιπωρήσει όλους. Συνομιλούμε με τον πρόεδρο του Σωματείου Κουρών Κομματών Ορεστιάδας, τον κύριο Γκυζάνη, Βασίλη Γκυζάνη. Κύριε Γκυζάνη, καλησπέρα σας. Βόρειο Εύρου, κύριε Γκυζάνη. Βόρειο Εύρου, συγγνώμη. Έχουμε και από τα λάθη. Έχετε και. Συγγνώμη. Είναι συνάδελφοι και είναι και πολύ και είναι και εκλεκτοί. Παράληψή μου. Κύριε Γκυζάνη, σύμφωνα με όσα ακούγονται, εγώ δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω αν δεν υπάρχει επίσημη ανακοίνωση. Φαίνεται ότι τα κομμωτήρια ανοίγουν. Το θέμα δεν είναι ότι ανοίγουν τα κομμωτήρια βέβαια σε αυτή τη φάση. Το θέμα είναι ότι ο κόσμος δεν πρέπει να κουρεύεται γιατί η κυβέρνηση τα έκλεισε τα κομμωτήρια. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι. Και όμως με βλέπετε κι εσείς.
Με να μην με ρωτήσετε, είναι ο αδερφός μου εδώ και είμαι τυχερός. Εσείς είστε. Το χάρηκα. Έκατσε λίγο καιρό τουλάχιστον από αυτή τη μεριά, α το δούμε. Εσείς και το στενό οικογενειακό περιβάλλον, ξέρετε. Τι να κάνουμε, έχουμε τουλάχιστον αυτό το ατού. Εν πάση περιπτώσει, είναι πάρα πολύ σοβαρά τα πράγματα. Είναι μια δύσκολη κατάσταση για όλους μας. Ναι, έκλεισαν τα κομμωτήρια και μάλιστα έκλεισαν, μπορώ να πω και βία, σε εισαγωγικά. Δηλαδή Παρασκευή βράδυ. Μια εντολή. Το ξέραμε, βέβαια. Ναι. Ήταν, κάπου το ακούγαμε, δεν ήταν σίγουρο. Παρασκευή βράδυ, αύριο δεν δουλεύετε. Δηλαδή το Σάββατο των κομμωτών, ξέρετε ότι είναι ένα δύσκολο, μια δύσκολη μέρα. Παρ' όλα αυτά εννοείται ότι. Νομίζω έγινε και επίτηδες αυτό. Πολύ πιθανό. Για να μην σπεύσει μαζικά ο κόσμος. Όσο περνάει ο καιρός, πιστεύω θα καταλαβαίνουμε γιατί έγιναν όλα αυτά έτσι. Γιατί στην αρχή λέμε τα δικά μας, τώρα που βλέπουμε την πραγματικότητα, λέμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που κάνουν αυτή τη δουλειά ξέρουν τι ακριβώς κάνουν. Μπάσκετ, και τα πάμε καλά σαν χώρα, νομίζω ότι τα πάμε πολύ καλά και είμαι και χαρούμενος γι' αυτό. Κλείσαμε. Σε μια μέρα. Έτσι ακριβώς. Είχαμε ραντεβού, ακυρωθήκαν όλα. Ό,τι προλάβαμε την Παρασκευή το βράδυ σε κάποιους ανθρώπους που πρέπει να κάνουν τη δουλειά τους και το ένα και το άλλο. Καλώς. Από εκεί και μετά κλείσαμε. Και μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Μπήκαμε όλοι μας. Στη δύσκολη διαδικασία. Την πρωτοφανή διαδικασία για όλους μας. Από όλες τις μεριές. Αναγκαστικά, τώρα, είμαστε σε αυτή τη φάση. Περιμένουμε τον Πρωθυπουργό να κάνει τις ανακοινώσεις του. Και γι' αυτό κάνουμε την εκπομπή αυτή την εμβόλυμη σήμερα, διότι πρέπει να πούμε στον κόσμο. Δεν είχε νόημα να το κάνουμε την άλλη εβδομάδα για μένα, αν ανοίξω τα κομμωτήρια. Πρέπει να πούμε στον κόσμο να κάνει λίγο υπομονή. Αυτό αντιλαμβάνομαι εγώ. Και γιατί είναι επικίνδυνο να κουρευτεί κάποιο τώρα, μπορείτε να μας πείτε. Κύριε Δωμαδάκη. Πέρα, έρχεται πρώτος επαφή. Κόσμος από εδώ, από εκεί. Τα έχουμε πει. Σπάει η απομόνωση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είστε πολύ εύστοχος αυτό που είπατε, ότι όντως πρέπει να κάνουμε ακόμη λίγο υπομονή, γιατί υπάρχουν και τα φαινόμενα τσαντάκι, σπίτι. Που μεταφέρει από ιό, δεν ξέρει σε ποιον πα, πού πα, τι κουβαλά. Μα και να ξέρει, μπορεί να μην ξέρει ότι. Μα αν ήταν άνετο αυτό το πράγμα, το κάναμε και εμεί. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έχουμε κομμωτήρια, να ελεγχόμαστε από το υγειονομικό, να ελεγχόμαστε από όλου αυτού. Θα ήμασταν απλά με ένα σαντάκι και θα κάνουμε βόλτε. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Και είμαστε τυχεροί που στην περιοχή μα, πολύ τυχεροί, δεν είχαν πολλά κρούσματα. Γιατί αυτό το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό και βλάπτει γενικά τη χώρα. Και οικονομικά και υγειονομικά. Και γενικώς είναι μια μαύρη οικονομία πολύ, πολύ μεγάλων διαστάσεων, η οποία έχουμε καιρό να τη συζητήσουμε από εδώ και πέρα, γιατί θα ασχοληθούμε σοβαρά πλέον με αυτό το κομμάτι και η ΚΟΚΕ και εμείς στο σωματείο για να σταματήσει αυτή η λέλαπα. Ένας δήμαρχος σε μια πόλη της Ιταλίας, μπορώ να συγκρατήσω το όνομά του, είπε: Τι τον θέλετε τον κομμωτή, τι τον θέλετε να φτιάξει το μαλλί σας, το φέρετρο θα είναι κλειστό και κανείς δεν θα σας δει. Μακάβρια, πάρα πολύ μακάβρια. Ναι, το είπε όμως ο άνθρωπος και μου έκανε εντύπωση, ναι. Γιατί λέω: Δίκιο έχει. Τώρα, στα κομμωτήρια, όταν θα ανοίξουν, τι πρέπει να προσέξουμε. Καταρχήν, αποστηρώνονται τα μηχανήματα, απολυμμένονται. Δεν ξέρω πώς είναι η έκφραση σωστή. Αναγκαστικά. Υπάρχουν σε όλα τα κομμωτήρια, σε αυτά που είναι στο μέλη του σωματείου και ελεγχόμεθα από όλες τις υγειονομικές υπηρεσίες, υπάρχει κλίβανος. Είτε με τζέλ, είτε με ζέστη, είτε ανάλογα πώς αποστηρώνει ο καθένας τα εργαλεία του. Κάθε βράδυ λοιπόν, μετά τη δουλειά μας και κάθε μεσημέρι, τα βάζουμε στο κλίβανο για να είναι έτοιμα το απόγευμα να είναι αποστηρωμένα. Αυτό εννοείται. Αυτό γινόταν έτσι κι αλλιώς μέχρι τώρα. Δεν γινόταν στα σπίτια. Προφανώς δεν γίνεται αυτό να το κάνει ο άλλος. Από εκεί και μετά, όλα τα υπόλοιπα περιμένουμε την εγκύκλιο με ευλάβεια του Πρωθυπουργού και γενικά του κυβερνητικού επιτελείου να μας πει ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε. Από πληροφορίες που έχουμε, αν και εμείς είμαστε προσαρμοσμένοι, θα είναι κάποια τετραγωνικά με κάποιους πελάτες μέσα. Εγώ, ας πούμε, έχω 4 τεχνικούς, θα έχουν από έναν πελάτη. Τετραγωνικά μου μπορούν να έχουν από έναν πελάτη, το έχουν. Αν κάποια πιο μικρά κομμωτήρια θα έχουν λιγότερους πελάτες. Λογικά θα είναι λειτουργικά, απλά να μην έρχομαστε αυτός ο συνοστισμός. Έχετε να κουρευτεί οι φίλοι μας, έχετε και οι φίλοι, έχετε και αδερφοί, έχετε και. Δεν θα γίνεται αυτό το πράγμα. Θα είναι αυστηρά. Κομμωτήριο μόνο σου. Ναι, θα είναι. Εκτός αν είναι παιδάκι που. Εντάξει. Ναι. Κομμωτήριο μόνο. Θα περιμένει έξω. Θα κάνουμε ένα χώρο έξω και θα περιμένει έξω και θα μπει μετά μόλις τελειώσει ο άλλος. Νομίζω ότι είναι λογικά όλα αυτά. Δεν είναι κάτι το οποίο θα μας. Να δω ουρές όπως είναι στις τράπεζες ή στα courier. Μακάρι, καλό θα είναι. Θα μας φανεί περίεργο, αλλά θα είναι ωραίο. Θα είναι ωραίο. Αν ανοίξετε, θα ανοίξετε από το πρωί. Φαντάζομαι θα είναι non-stop τις πρώτες μέρες το ωράριο. Ναι, είναι non-stop και ήδη έχουμε πολλά αιτήματα για ραντεβού όλα τα κομμωτήρια. Όλοι θέλουν να ξεσκάσουμε αυτόν τον τρόπο. Ναι. Τώρα για πείτε μας, κύριε Κυζάνη, άντρες ή γυναίκες περισσότερο. Επειδή εσείς έχετε επαφή και με τα δύο. Ναι, οι άντρες που είναι το δικό μου κομμάτι, είναι και το γυναικείο βέβαια, αλλά πιο πολύ στο κομμάτι του βαφείου και σε κάποια κουρέματα. Το ανδρικό είναι ένα άλλο κούρεμα, σε εισαγωγικά πιο εύκολο, πιο γρήγορο και ο άντρες είναι πιο προσαρμόσιμο. Όχι, άλλο θέλω να πω. Ποιοι ζητάνε πιο πολύ να κουρευτούν, άντρες ή γυναίκες. Οι άντρες έχουν τρελαθεί πολύ. Οι γυναίκες θέλουν άλλα πράγματα. Θέλουν αντάβη, θέλουν ριζούλα, θέλουν άλλα θέματα. Οι άντρες θέλουν να κουρευτούν. Να κουρευτούν και να πάνε να είναι κουρεμένοι, είναι το σύστημά του. Αυτού που του κούρευσαν οι γυναίκες του, γιατί του βλέπετε.
Έκανα το... μία... Σας παρακαλώ, μην προσβάλλετε τις συζύγους. Έκανα μία προσπάθεια να πω ότι κάντε λίγο υπομονή. Κάποιοι δεν έκαναν υπομονή. Πάντα να το διορθώσουμε, το φτιάξουμε. Να το φτιάξουμε. Αλλά και να μην είναι βαθιές οι πληγές. Έτσι στρώνει ύστερα από λίγο καιρό το μαλλί. Στρώνει, ναι. Μετά από 2 μήνες, άμα είναι πολύ καλή η κατάσταση. Από 2 μήνες, τόσο πολύ. Μπορούμε να το φέρουμε σε μια λογική. Το θέμα είναι τα πλαϊνά. Εντάξει, ό,τι και να κάνει, σε μεγάλο σου επειδή είναι κοντά. Τα επάνω όμως, άμα τα κόψει πολύ, τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Εντάξει, νομίζω ότι θα δώσετε συγχαρητήρια. Θα αργήσει ο συγκεκριμένο κύριο να δει την κανονικότητα. Οπότε πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα σε αυτού ή σε αυτού που είναι ακούρευτοι. Σαν και εμένα. Καταρχάς, πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στους δημοσιογράφους, σαν και εσάς, να δώσουμε προτεραιότητα στους ανθρώπους που φαίνονται στην τηλεόραση. Δεν βάζω, ειλικρινά το λέω, δεν βάζω καθόλου βίσμα και δεν θα πανακουρευτώ τη Δευτέρα. Είναι δύσκολο. Άμα ανοίξω τα κομμωτήρια, δεν θα πανακουρευτώ. Το λέω από τώρα. Εγώ πάντως σε περιμένω, Γιάννη, είναι σοβαρό το θέμα. Πρέπει να βγαίνει κουρεμένο για να δείξει τον κόσμο την κανονικότητα. Και πάμε σιγά-σιγά στην κανονικότητα. Αστειευόμαστε, είναι δύσκολα τα πράγματα. Είναι όμως. Μ' αρέσει που το κάνουμε έτσι, μ' αρέσει που η περιοχή μας είναι πρωτοπόρα, μ' αρέσει που είμαστε πολύ καλά όλοι μας, μ' αρέσει που κάναμε τον πόλεμο στο ποτάμι όλοι μαζί, μ' αρέσει που κάλυψες πάρα πολύ όλα αυτά που έγιναν και να θυμίσω και κάτι σε όλους αυτούς που μας βλέπουν, ότι κρίση στην Οριστιάδα ξεκίνησε από το Φεβρουάριο. Μεγάλωσε με τον κορονοϊό. Έχουμε κρίση εδώ και 4 μήνες. Αυτό πρέπει να το δουν οι πολιτικοί μας. Οι άρχοντες της πόλης μας, οι άρχοντες που είναι κάτω, πιο πολύ αυτοί που είναι κάτω, αυτοί που μπορούν να φέρουν πράγματα. Πρέπει να το δούνε ότι όλα τα μαγαζιά πεινάνε, ότι έχουν πρόβλημα. Επειδή ήθελα να κλείσουμε ευχάριστα, αλλά με επιστρέφετε σε αυτό που θέλω να ρωτήσω. Ήθελα να κάνω, να το παραβλέψω, αλλά το 800 δεν έχει πέσει στους ελεύθερους επαγγελματίες. Μέχρι την ώρα που μιλάμε, όχι. Ναι. Και είναι λίγο. Πόσο δύσκολο ήταν για αυτό, για τους ελεύθερους επαγγελματίες που δεν πήραμε, γιατί εγώ ελεύθερος επαγγελματίας με αυτό το 800. Θα σας πω κάτι. Το Πάσχα. Ένα παράδειγμα που σκεφτόμουν σήμερα, ας πούμε, και το συζητούσα λίγο με τον αδερφό μου. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι στις υποχρεώσεις του σωστός. Ξέρετε ότι περισσότεροι από εμάς, όλοι μας μπορώ να πω, έχουμε ένα κομπόδιμα και έχουμε, αν έχουμε, και έχουμε ένα που γυρνάμε. Μεροδούλη με ροφάει που λέει και ο λαός. Κάποιοι άνθρωποι λοιπόν είχαν πληρώσει τα πάντα, όλοι σε και τις 13 μήνες έκλεισαν. Αυτοί είναι τι θα ζήσουν. Πώς θα λειτουργήσουν. Υπήρχαν συνάδελφοι που αντιμετώπισαν πρόβλημα. Υπήρχαν. Ναι, δεν θέλω να το κρύβω, δεν θέλω να πω ονόματα. Και ήρθαν και στο σωμάτιο και βρήκαν και λύσεις. Η αλληλεγγύη υπήρχε. Εννοείται. Είμαστε ευτυχώς. Είναι το πιο σημαντικό. Και στο Δημότικο και στα Λάβαρα γενικά. Ζούμε σε αυτή την ωραία περιοχή, την όμορφη περιοχή. Και πρέπει να την κοιτάξουμε και αυτοί. Γιατί το λέω αυτό. Γιατί είμαστε άνθρωποι ακόμα. Είμαστε άνθρωποι. Και ένας πρέπει να βοηθάει τον άλλον. Δυστυχώς ή ευτυχώς έχουμε αυτή την ποιότητα ζωής. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό επιτέλους. Και ευτυχώς υπάρχουν και τα σωματεία και μπορεί ο ένας να στηρίξει τον άλλον, γιατί. Ναι, είναι πάρα πολύ. Δεν είναι μόνο οι κομμωτές, χάρηκα πολύ που το άκουσα αυτό. Υπήρχαν και άλλοι άνθρωποι. Λοιπόν, κύριε Κιζάνη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Λίγο υπομονή ακόμα. Θα κάνουμε λίγο υπομονή όλοι μας. Και προσοχή. Πολύ προσοχή. Ποιον βάζουμε το σπίτι μας. Πολύ προσοχή από εδώ και πέρα, γιατί του σκεφτήκαμε γι' αυτό. Κάποιοι πάρει εδώ και υποθέσαμε, γιατί δεν του επιτρέπουμε στα κομμωτήρια να έρχονται. Θα προσπαθήσουμε να φύγουμε όσο πιο αλόβητοι μπορούμε αυτό για να είμαστε όλοι πάλι μαζί. Αυτό που εύχομαι είναι η πολύπαθη περιοχή μας και όλο αυτό που συμβαίνει να είναι για καλό μας. Να κοιτάξουμε να είναι μια ευκαιρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνατε κάτω στο ποτάμι. Να είστε καλά. Σήμερα είναι η πρώτη εκπομπή που κάναμε στο στούντιο ξανά έστρα από καιρό. Είναι καλά να μπαίνουμε σιγά σιγά στην κανονικότητα. Λοιπόν, εμείς και ευχαριστώ που με καλέσατε, γιατί για μένα είναι πολύ σημαντικό και σας ευχαριστώ που κάνετε πάρα πολύ δουλειά. Όλοι σας. Λοιπόν, να είστε καλά, σας ευχαριστούμε και εμείς. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε των πραγμάτων. Θα είμαστε μαζί και την επόμενη εβδομάδα. Δεν το λέμε ότι θα αφήσουμε αμφιβολία, είναι σίγουρο, αλλά λέμε καλώς ήρθατε των πραγμάτων, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί. Καλό βράδυ.